οικολόγων, επιλέξαμε να αφιερώσουμε τη σημερινή μας εκδήλωση στους γυναικείους ομίλους του τόπου μας και στην προοπτική εργασίας που παρέχουν στις γυναίκες οι κοινωνικές επιχειρήσεις. Περισσότερα βέβαια θα ακούσουμε στη συνέχεια από τις ομιλήτριες της εκδήλωσής μας, την κυρία Άννα Κοσμά και την κυρία Σταυρούλα Τσιμούρη. Όμως, ως ήρθατε, καλώς στο βήμα τη Γενική Γραμματέα της Γυναικείας Κίνησης Οικολόγων, κυρία Γιαννούλα Μαρκίδου Χατζηθωμά, για να χαιρετήσει την εκδήλωση. Έντιμε βουλευτή και πρόεδρε του Κινήματος Οικολόγων Συνεργασίας Πολιτών, αξιότιμη Επίτροπε Περιβάλλοντος, κυρία Ιωάννα Φαδαλιώτου, αγαπητές φίλες και φίλοι που έχετε αποδεχτεί την πρόσκλησή μας και είσαστε σήμερα μαζί μας. Καλώς ορίσατε. Η μέρα της γυναίκας μας θυμίζει για ακόμα μια φορά ότι ο αδύναμος κρίκος της κοινωνίας είναι οι γυναίκες. Ιδιαίτερα σε κρίσιμες οικονομικές περιόδους, οι ομάδες που πλήττονται περισσότερο είναι οι γυναίκες. Γυναίκες με πολλαπλούς ρόλους, με ίδια οξυμένα προβλήματα στην οικογένεια και στην κοινωνία, αντιμετωπίζουν ακόμα χαμηλότερα εισοδήματα. Αναζητούν εναγωνίως θέσεις εργασίας και τελικά πλήττονται από την ανεργία και τον κοινωνικό αποκλεισμό. Τη στιγμή που η οικονομία είναι στο κόκκινο, η γυναίκα βρίσκεται στο μάτι του κυκλώνα. Μια δυναμική διέξοδος είναι οι συνεταιρισμοί των γυναικών, στις οποίες εμπεριέχονται όλες οι προϋποθέσεις για αυτοαπασχόληση, ευκαιρία επένδυσης και ενίσχυσης του οικογενειακού προϋπολογισμού. Με πολλή δουλειά, φαντασία, με μεράκι, γυναικεία μυαλά σε εγρήγορση δίνουν πάντα εξαιρετικά αποτελέσματα. Μια μορφή γυναικείας επιχειρηματικότητας είναι και η παρασκευή γλυκών του κουταλιού, μαρμελάδων, σπιτικά λικέρ, ψωμιών, σαγιών από βότανα, ζυμαρικών και διάφορα άλλα παραδοσιακά προϊόντα που φτιάχνονται με μεράκι και αγνά υλικά. Οι συνεταιρισμοί των γυναικών δραστηριοποιούνται στη μεταποίηση τοπικών προϊόντων, χρησιμοποιώντας ντόπιες πρώτες ύλες και πατροπαράδοτες συνταγές. Αυτή τους η προσπάθεια συμβάλλει στην προβολή των κυπριακών προϊόντων και στην αύξηση των εξαγωγών. Τα τελευταία χρόνια γίνεται μια συστηματική προσπάθεια από αρκετές τέτοιες επιχειρήσεις να αναδείξουν τα παραδοσιακά προϊόντα τους μέσα και έξω από τον Κύπρο. Το μυστικό της επιτυχίας δεν είναι άλλο από τα εκλεκτά, ντόπια υλικά και το σεβασμό στη διαδικασία παραγωγής. Οι γυναίκες κατανοούν ότι πρέπει να συνδυαστούν οι γνώσεις πάνω στα παραδοσιακά προϊόντα με ό,τι πιο σύγχρονο στην υγιεινή και την ασφάλεια των τροφίμων, ώστε ο καταναλωτής να έχει στα χέρια του ένα προϊόν αγνό αλλά και ασφαλές. Αυτό είναι και το διαβατήριο της επιτυχίας. Το αποτέλεσμα αυτής της δραστηριότητας, τα προϊόντα που παράγονται προτιμώνται από τον κόσμο, διότι γνωρίζουν ότι οι πρώτες ύλες είναι αγνές, βιολογικές και νιώθουν όπως τότε στο χωριό, που τα παραδοσιακά προϊόντα φτιάχνονταν από τις γιαγιάδες με πολύ μεράκι και αγάπη. Αυτά τα είδη είναι στενά συνδεδεμένα με την παράδοση, τα ήθη και τα έθιμα του τόπου μας. Αποτελούν αναπόσπαστο κομμάτι της πολιτιστικής μας κληρονομιάς. Γι' αυτό έχουμε υποχρέωση να τα αναβιώσουμε, να τα διατηρήσουμε και να τα μεταφέρουμε και στις επόμενες γενιές. Οι σημερινές γυναικείες επιχειρήσεις αποτελούν το ιδανικό προπομπό στην παραγωγή και διάθεση σειράς υγιεινών, ποιοτικών, χειροποίητων προϊόντων φτιαγμένα με νεράκι. Προσφέρουν νέα δυναμική στον τόπο, διασφαλίζοντας και προβάλλοντας ταυτόχρονα τη φυσική και πολιτιστική μας κληρονομιά. Μπορούν να εγγυηθούν την οικονομική ανάκαμψη με μεθοδικότητα και τόλμη. Συγχαίρουμε λοιπόν όλες τις γυναίκες που μας παρουσιάζουν τα εξαιρετικά δείγματα της δουλειάς τους, τις ευχαριστούμε και ευχόμαστε να είναι πάντα το ίδιο δημιουργικές και πάντα επιτυχημένες. Καλώς στο βήμα τον πρόεδρο του Κινήματος Οικολόγων Συνεργασία Πολιτών, κ. Γιώργο Μπερδίκη, για να απευθύνει τον δικό του χαιρετισμό. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Για ακόμα μια χρονιά βρισκόμαστε με την ευκαιρία που μας δίνεται από την Παγκόσμια ημέρα για την γυναίκα, την εργαζόμενη γυναίκα, σε μια συγκέντρωση της γυναικείας κίνησης οικολόγων, για να τιμήσουμε αυτή την παγκοσμιότητα
παγκοσμιότητα της γυναίκας, να προβληματιστούμε για τα μεγάλα ελλείμματα που ακόμα παρουσιάζει η κυπριακή κοινωνία στα θέματα της ισότητας, των ίσων ευκαιριών, της ίσης αμοιβής μεταξύ γυναίκας και άντρα και όπως με πρωτότυπο τρόπο καταφέραμε τα τελευταία χρόνια να ανιχνεύσουμε και τρόπους περισσότερο γυναικείους για την αντιμετώπιση των μεγάλων προβλημάτων που συσσόρευσε στον τόπο μας η οικονομική κρίση. Δεν ξέρω σε ποιο βαθμό ευθύνονται οι άντρες πολιτικοί, οικονομολόγοι και αξιωματούχοι αυτής της χώρας για την οικονομική καταστροφή. Το σίγουρο είναι ότι τα θύματα αυτής της καταστροφής σε μεγάλο βαθμό ήταν οι γυναίκες. Είχαμε από τα πρώτα κιόλας βήματα στον δρόμο της οικονομικής κρίσης την περικοπές στα κοινωνικά επιδόματα. Είχαμε την περικοπή του επιδόματος μάνας, των πολύτεκνων οικογενειών, των μονογονεϊκών οικογενειών, που οι περισσότερες από αυτές είναι γυναικείες οικογένειες, είναι η γυναίκα που κρατάει την οικογένεια. Γενικά είχαμε μια κρίση, μια επίθεση, θα έλεγα, των μέτρων αντιμετώπισης της οικονομικής κρίσης που είχε κύριο στόχο τη γυναίκα. Τη γυναίκα στην εργασία, τη γυναίκα στην οικογένεια, τη γυναίκα στην κοινωνία. Βασικές υποδομές του κράτους έχουν περιοριστεί, έχουν σταματήσει αναπτυξιακά προγράμματα που θα βοηθούσαν σίγουρα τη γυναίκα στην επιλογή της στην εργασία, όπως είναι η προπροκομική σταθμή, όπως είναι τα προγράμματα στήριξης όπως είπα και πριν, της οικογένειας. Και καθώς διαφημίζεται το success story και ότι η Κύπρος βγήκε από την κρίση, διαπιστώνουμε ότι τα βασικά προβλήματα που έχει συσσωρεύσει στο γυναικείο πληθυσμό της χώρας μας η οικονομική κρίση στην ουσία παραμένει. Σήμερα η γυναικεία κίνηση οικολόγων προσπαθεί να καταθέσει και μία πρόταση για το πώς αντιμετωπίζεται το πρόβλημα της ανεργίας των γυναικών μέσα από τις κοινωνικές επιχειρήσεις. Οι κοινωνικές επιχειρήσεις, όπως θα δούμε στη συνέχεια, είναι ένας νέος θεσμός στη χώρα μας, ο οποίος δεν έχει ακόμα διαδοθεί, ούτε ενισχυθεί με το κατάλληλο οικονομικό και νομικό πλαίσιο. Ελπίζουμε ότι στη συνέχεια η κυβέρνηση και η Βουλή θα καταφέρουν να βρουν τον τρόπο να στηρίξουν τις κοινωνικές επιχειρήσεις και ιδιαίτερα εκείνες τις κοινωνικές επιχειρήσεις τις οποίες δραστηριοποιούνται οι γυναίκες. Θέλω να ευχαριστήσω τις γυναίκες που οργάνωσαν αυτή την εκδήλωση, να τις ευχαριστήσω για τη δράση τους στο κίνημα οικολόγων, συνεργασία πολιτών και να διαβεβαιώσω τον γυναικείο πληθυσμό του κινήματος ότι θα έχει τη μόνιμη, σταθερή και δυναμική υποστήριξή μου στην εργασία και στην προσφορά του. Απολογούμε ταυτόχρονα εκ μέρους όλων των ανδρών του κινήματος οικολόγων. Είναι μια μεγάλη αποτυχία για προσωπικά, την αναλαμβάνω προσωπικά, μετά από τόσες χρόνια, σχεδόν 2 δεκαετίες που προσπαθώ, δεν κατάφερα τους άντρες να καταλάβουν ότι η ημέρα της γυναίκας τους αφορά άμεσα. Είναι μεγάλη τους ντροπή, το λέω, το υπογραμμίζω, που απουσιάζουν από τέτοιου είδους εκδηλώσεις, ως αν να είναι τσάι γυναικών που οργανώνουμε σήμερα. Είναι απαράδεκτη. Και βεβαίως επειδή λείπουν και δεν το ακούν, θα φροντίσω, σας διαβεβαιώ, να τα ακούσουν όταν θα τους συναντήσω έναν προς ένα και βεβαίως να τιμήσω τους άντρες που εκπροσωπούν επάξια το ανδρικό φύλλο σε αυτό το. Δεν είμαστε όλοι ίδιοι, ξέρετε. Υπάρχουν και εξαιρέσεις που επιβεβαιώνουν δυστυχώς τον κανόνα. Και όμως αυτό το μικρό παράδειγμα είναι ενδεικτικό του προβλήματος που έχει η κοινωνία μας. Διότι όπως δυστυχώς και οι άντρες του κινήματος, στο σύνολο τους οι άντρες βουλευτές, οι άντρες υπουργοί, οι άντρες προέδρους της Δημοκρατίας αντιλαμβάνονται τα ζητήματα που αφορούν τη γυναίκα ως γυναικεία ζητήματα. Δεν μπορούν να καταλάβουν ότι η ανισότητα είναι πλήγμα στη δημοκρατία, είναι πλήγμα στην οικονομία, στο σύνολο της κοινωνίας, στο σύνολο του πληθυσμού.
Και όταν μια γυναίκα καταπιέζεται όλη η κοινωνία. Όταν μια γυναίκα πληρώνεται λιγότερα από τους άντρες, και δυστυχώς πληρώνονται στην Κύπρο λιγότερα από τους άντρες, υπάρχει καταπίεση και αδικία στο σύνολο της κοινωνίας. Και όταν οι γυναίκες υπόκεινται τη σεξουαλική βία ή την παρενόχληση τη σεξουαλική, πρέπει ο κάθε άντρας να νιώθει αυτήν την παρενόχληση και αυτήν τη βία πάνω στο δικό του το κορμί. Και όχι στο κορμί μιας γυναίκας. Αυτό επιτέλους πρέπει να το καταλάβουμε εμείς οι άντρες. Δεν είναι ζήτημα γυναικείο, δεν είναι γυναικεία υπόθεση, είναι υπόθεση όλης της κοινωνίας. Και για μένα προσωπικά και για τον κύριο Αντωνικολόγο ελπίζω να είναι ακριβώς ζήτημα ζωής, ζήτημα πολιτικής, η υπεράσπιση των γυναικείων αιτημάτων, των γυναικείων ζητημάτων, γιατί είναι ζητήματα του ανθρώπου. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλή επιτυχία. Ιδρυτικό μέλος και μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου του Συνδέσμου Γολγία Αρχαίου, θα μας μιλήσει για το έργο και τη δράση του. Καλησπέρα σας. Νιώθω πραγματικά ωραία που είμαι σήμερα εδώ, ανάμεσα σε φίλους. Έντιμε και αγαπητέ βουλευτά, αξιότιμη Επιτροπή Περιβάλλοντος, Γενική Γραμματέα και μέλη του Γυναικείου Κινήματος Οικολόγων, καλησπέρα σας, αγαπητές φίλες και φίλοι. Πρώτα απ' όλα θα ήθελα να σας ευχαριστήσω για την πρόσκλησή σας. Είναι ιδιαίτερη χαρά μου που βρίσκομαι ανάμεσα σε άτομα που ξέρω από πρώτο χέρι ότι νοιάζονται και αγαπούν τον άνθρωπο και το περιβάλλον μέσα στο οποίο ζει και από το οποίο εξαρτάται η υγεία, η ποιότητα ζωής του και η επιβίωσή του. Εγώ θα μιλήσω γενικά για τους στόχους και τη δράση του Συλλόγου Γυναικών Αρχαίου. Θα αφήσω πίσω λίγο το επιχειρηματικό κομμάτι. Ο Σύλλογος Γυναικών, λοιπόν, Γυναικών Επαγγελματιών και Επιχειρηματιών Αρχαίων Γολγία, ανάμεσα στους στόχους του έχει θέσει και την προστασία του φυσικού περιβάλλοντος, αφού αναφέρθηκα προηγουμένως σε αυτό το θέμα, και την πρόθεση των δράσεων και την αναβάθμιση του φυσικού περιβάλλοντος. Είναι δεδομένο ότι το περιβάλλον μέσα στο οποίο ζούμε και η διατροφή μας παίζουν καθοριστικό ρόλο για την υγεία μας. Άρα, πρώτη στο μέλημαν όλων επιβάλλεται να είναι η διατήρηση και η βελτίωσή του. Ο Σύλλογος μας ιδρύθηκε το Σεπτέμβριο του 2015 και από τότε έχει αρχίσει να διοργανώνει δράσεις για επίτευξη των στόχων του. Έχουμε ήδη πέραν από 130 μέλη. Ο σκοπός της δημιουργίας του Συλλόγου ήταν ο γυναικείος πληθυσμός της Αθιένου να παρτίζει έναν οργανωμένο σύνολο με ουσιαστικούς και δημιουργικούς στόχους. Θέλαμε η φωνή μας να ακούγεται συλλογικά για να είναι πιο δυνατή. Σκεφτούμασταν ότι ο συλλογικός αγώνας μπορεί να πετύχει πολλά παραπάνω από τον ατομικό και δεν είχαμε άδικο. Πρώτα απ' όλα, θέσαμε σαν στόχο την πρόθεση των συμφερόντων των μελών μας. Με βάση τα ενδιαφέροντα και τις ανάγκες τους, καθορίζουμε και την ετήσια μας δράση. Τις ενημερώνουμε για όποιες δράσεις, δραστηριότητες, σεμινάρια, εκδηλώσεις μπορεί να τις ενδιαφέρουν και προωθούμε την εκπαίδευση και την αξιοποίηση των γνώσεων, ικανοτήτων και δεξιοτήτων τους. Προωθούμε τη γυναικεία επιχειρηματικότητα, στηρίζοντας όσες προσπαθούν να στήσουν την επιχείρησή τους και όσες την έχουν ήδη δημιουργήσει. Μέσα από το διαδίκτυο, από στόμα σε στόμα και με όποιον άλλον τρόπο μπορούμε, διαφημίζουμε τη δουλειά των μελών μας. Μια από τις κύριες ασχολίες των μελών μας που έχουν δική τους επιχείρηση είναι η παρασκευή εδεσμάτων, όπως ήδη αναφέρθηκε. Προσπαθούμε λοιπόν να βρίσκουμε προγράμματα κατάρτισης σχετικά με την προώθηση προϊόντων ή την περαιτέρω εκπαίδευση στην ετοιμασία και άλλων εδεσμάτων. Σήμερα είναι εδώ δύο μέλη μας, η κυρία Βαθούλα Καρεκλά που φτιάχνει υπέροχα λικέρ, το ποτό μου αρέσει ιδιαίτερα στο γυναικείο πληθυσμό, και η κυρία Γεωργία Χατζηθοχάρους που φημίζεται για τα νόστιμα σπιτικά δαχτυλάκια της. Πολύ σημαντικός στόχος μας είναι και η πρόθεση δράσεων που αφορούν τη συμφιλίωση της οικογενειακής και της επαγγελματικής ζωής. Είναι πολύ δύσκολο στη σημερινή εποχή να εργάζεται μια γυναίκα η οποία πρέπει να συνδυάσει, όπως είπε και η κυρία Γιαννούλα, τον ρόλο της εργαζόμενης, της οικοκυράς, της μητέρας, της συζύγου, ανάμεσα σε άλλους δευτερεύοντες ρόλους. Η σωστή διαχείριση του χρόνου και των εργασιών της κάθε μέρα είναι ουσιαστική σημασία ώστε να μπορέσει να τα προλάβει όλα. Θέλοντας να μην χάσουμε τον έλεγχο, ο χρόνος που αφιερώνουμε για τον εαυτό μας είναι δυστυχώς συνήθως 0 και ο χρόνος ξεκούρασης τις περισσότερες φορές ίσως είναι λίγες ώρες του βραδινού ύπνου αν δεν έχουμε μικρά
Με λίγα λόγια, πρέπει να βρούμε τις ισορροπίες και να οργανωθούμε σωστά. Πρώτιστα όμως, θα πρέπει μια μητέρα να κατορθώσει να αφιερώνει καθημερινά λίγο ποιοτικό χρόνο για τον εαυτό και τα παιδιά της. Εκείνες οι λιγοστές στιγμές που χαλαρώνουμε και γινόμαστε παιδιά με τα πιο σημαντικά πλάσματα της ζωής μας, θα βοηθήσουν στην ενδυνάμωση των δεσμών μαζί τους και στο χτίσιμο μιας σωστής και γερής βάσης πάνω στην οποία θα χτίσουν το μέλλον τους. Ο ρόλος της μάνας στην ανάπτυξη των παιδιών της είναι καθοριστικός. Είναι με λίγα λόγια μια ικανότητα να μπορεί κάποιος να συμφιλιώσει όλες τις πιο πάνω ιδιότητες. Σαν σύλλογος, θέλουμε να εκπαιδεύσουμε τις γυναίκες πώς να το κατορθώσουν μέσα από σεμινάρια και βιωματικά εργαστήρια. Άλλος στόχος εξίσου σημαντικός είναι η εξάλληψη κάθε μορφής διάκρισης σε βάρος της γυναίκας. Ξέρω ότι και σε αυτόν τον τομέα η γυναικεία κίνηση οικολόγων έχει ιδιαίτερη ευαισθησία. Η πρόθεση ίσων ευκαιριών γυναικών και ανδρών στην οικονομική και πολιτική ζωή είναι σημαντική. Χαίρομαι ιδιαίτερα γιατί το κίνημα οικολόγων στις εκλογές έχει μεγάλα ποσοστά γυναικών στα ψηφοδέλτια του. Τα κέντρα λήψης αποφάσεων δεν πρέπει να αποτελούνται μόνο από άντρες. Το γυναικείο στοιχείο, οι γυναικείες ευαισθησίες και ο τρόπος σκέψης είναι απαραίτητα για την ισορροπημένη ανάπτυξη μιας κοινωνίας. Άρα η φωνή μας επιβάλλεται να ακούγεται. Αν καταφέρουμε να ακούγεται η γυναικεία φωνή, τόσο όσο και η αντρική, τότε θα βελτιώσουμε πολλούς τομείς της κοινωνικής πολιτικής ζωής. Μέσα από τους γυναικείους αγώνες θα μπορέσουμε να αντιμετωπίσουμε τον μαρασμό των οικογενειών που επέρχεται μέσα από τη βία ενάντια στις γυναίκες. Ο μαρασμός και η κατάρρευση της γυναίκας εξυπακούει και τον μαρασμό της οικογένειας και μετέπειτα ολόκληρων κοινωνιών. Ένας άνθρωπος που επιδέχεται σωματική ή ψυχολογική βία είναι εξαιρετικά δύσκολο να στηρίξει και άλλους ανθρώπους και πόσο μάλλον να τους αναθρέψει ολοκληρωμένα. Θέλουμε τη γυναίκα να είναι δυνατή και να μην επιτρέπει σε κανένα να επεμβαίνει στην προσωπικότητα και τη σωματική της ακεραιότητα. Γι' αυτό στοχεύουμε στην ενδυνάμωση των μελών μας και στην πλήρη ενημέρωσή τους για όλους τους μηχανισμούς στήριξης του κράτους ή και ιδιωτικούς. Άλλος τομέας που επιθυμούμε να προωθήσουμε είναι η συμμετοχή των γυναικών σε ευρωπαϊκά προγράμματα για την καταπολέμηση του κοινωνικού αποκλεισμού, καθώς και την ισότητα ευκαιριών των δύο φύλων. Ακόμη είμαστε στα αρχικά στάδια και πολλά από τα πιο πάνω είναι στο στάδιο της έρευνας και στον προγραμματισμό. Αλλά πιστεύω ότι θα αναπτυχθούμε σύντομα και θα προσφέρουμε στο μέγιστο στη γυναίκα της Αθιένου αλλά και στις γυναίκες της Κύπρου γενικότερα. Στον 1,5 χρόνο ζωής του Συλλόγου είμαστε πολύ περήφανες γιατί η δράση μας ήταν ποικίλη με πολλές δραστηριότητες και εκδηλώσεις. Εντροχά την αναφέρω, αμέσως μόλις δημιουργήθηκε ο Σύλλογος, το Συμβούλιο ανέλαβε δράση συμμετέχοντας στο πανηγύρι του Αγίου Πολιούχου Αγίου του Δήμου Αθήνου. Ακολουθήσε η συμμετοχή μας στο φεστιβάλ στον Κόρνο που διοργάνωσε ο Σύλλογος Γυναικών Υπέθρου Λάρνακας και μετάπειτα σε άλλα φεστιβάλ και παζαράκια. Μετά διοργανώσαμε διάλεξη με στόχο την ενδυνάμωση των γυναικών και τη θετική στάση στη ζωή, διάλεξη για την κοινωνία μεταξύ γονιού και παιδιού, σεμινάριο για τη δημιουργία βιογραφικού σημειώματος και συνοδευτικής επιστολής για μέλη μας που ψάχνουν εργασία. Πραγματοποιήσαμε εκπαίδευση Παρασκευής Χαλουνιού σε συνεργασία με το Επαρχιακό Γεωργικό Γραφείο Λάρνακας. Διοργανώσαμε καλοκαιρινό σινεμά, το οποίο είχε τεράστια επιτυχία. Διοργανώσαμε σε συνεργασία με το Δήμο Αθήνου το Φεστιβάλ Ψωμιού και Ιτηριού, γιατί η παράδοση είναι πολιτισμός. Τα Χριστούγεννα που πέρασαν, μια δυναμική ομάδα γυναικών του Συλλόγου με τη στήριξη του Δήμου οργάνωσαν την Οδό Χριστουγέννων, ένα γεγονός το οποίο είχε αξιόλογη επιτυχία και τα έσοδα του οποίου βοήθησαν άπορες οικογένειες. Επίσης, μέλη μας συμμετέχουν κατά καιρούς σε διάφορες εκθέσεις χειροποίητων κατασκευών και δεσμάτων ανά την Κύπρο. Ποικίλια οι δράσεις μας. Η επόμενη μας δράση, στην οποία επί της ευκαιρίας σας προσκαλούμε, θα πραγματοποιηθεί στις 25 Μαρτίου το απόγευμα στην Αθήνα σε μια διατηρητέα πανέμορφη νοικία, την νοικία του Γιορκή και Φωτεινής Πουγεράση. Το θέμα της εκδήλωσης μας είναι στον δρόμο της συνοικής γευσηγνωσίας. Είναι μια μοναδική ευκαιρία να γνωρίσουμε τα κρασιά και τους παραγωγούς του τόπου μας με τη συνοδεία όμορφης ζωντανής μουσικής. Επίσης, προγραμματίζεται εκδρομή, διάλεξη από φωταρολόγο, ενημερωτική μερίδα από τη μη κερδοσκοπική οργάνωση Green Cluster για τις υπηρεσίες τους. Κλείνοντας, θέλω να ευχαριστήσω την αγαπητή Άννα Κοσμά, την πρόεδρο του Συλλόγου Γυναικών Υπέθρου Λάρνακας, η οποία είναι παρούσα σε κάθε κάλεσμα μας, για ενημέρωση των Αυγενητισσών για τη δράση του δικού του συλλόγου και ανυψώνει το ηθικό μας. Συγχαρητήρια, Άννα μου, για όλες τις διακρίσεις σου αξίζουν πραγματικά. Ιδιαίτερες ευχαριστίες αξίζει η γνωστή ίσως σε όλους σας Καλλιόπη Αγαπίου Ιωσήφιδου, που χωρίς τη δική της βοήθεια θα ήταν πιο δύσκολη η πορεία της ίδρυσης του Συλλόγου.
Της χρωστούμε πολλά και είμαστε πραγματικά τυχερές και περήφανες που την έχουμε στην ομάδα μας. Ο ρόλος της γυναίκας είναι ουσιαστικός και ποικίλος. Αν δεν βάλουν κάποιες δυναμικές γυναίκες στο λιθαράκι τους στο κοινωνικό, οικονομικό και πολιτικό γίγνεσθε, δεν θα πάμε μπροστά. Ας εξισορροπήσουμε τους ρόλους μας και θα τα καταφέρουμε συλλογικά. Τα συγχαρητήρια μας για τη δράση σας και τον δυναμισμό σας. Ευχόμαστε καλή συνέχεια στο έργο σας. Η κυρία Άννα Κοσμά είναι πρόεδρος του Συλλόγου Γυναικών Υπαίθρου Λάρνακας, τέλεχος της Αναπτυξιακής Εταιρείας Επαρχιών Λάρνακας Αμοχώστου και συντονίστρια του δικτύου Ανάδειξης Πολιτιστικής Κληρονομιάς. Η κυρία Κοσμά θα μας αναπτύξει το θέμα γυναίκα και κοινωνικές επιχειρήσεις. Καλησπέρα και από μένα. Χρόνια πολλά σε όλες μας. Να μας χαίρονται οι άντρες μας, όσοι είναι παρόντες και μη. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση να παρευρεθώ και να μιλήσω στην απόψινή σας εκδήλωση. Είναι ιδιαίτερη τιμή για μένα. Γυναίκα και κοινωνικές επιχειρήσεις. Δύο πολύπλοκες και περίπλοκες καταστάσεις. Θα ήθελα από την αρχή να σας πω ότι δεν είμαι η καθήλυνα αρμόδια να μιλήσω για το θέμα, τουλάχιστον για την κατάσταση στην Κύπρο. Αλλά μπορώ να πω ότι έχω παρακολουθήσει αρκετά συνέδρια σχετικά με το θέμα. Ήμουν επίσης και project manager ενός ευρωπαϊκού έργου, οπότε έχω σχετική γνώση και εμπειρία. Και έτσι θα προσπαθήσω να σας μεταφέρω αυτά που γνωρίζω. Τι είναι η κοινωνική επιχείρηση? Οι κοινωνικές επιχειρήσεις αναδείχθηκαν τα τελευταία χρόνια ως ένα νέο και πολύ σημαντικό φαινόμενο, όχι μόνο σε ολόκληρη την Ευρώπη, αλλά και σε άλλες υπήρους. Παρά την έλλειψη ενός καθολικά αποδεκτού ορισμού για τον όρο, στην Ευρώπη η έννοια της κοινωνικής επιχείρησης χρησιμοποιείται όλο και περισσότερο για να προσδιορίσει έναν διαφορετικό τρόπο για το επιχειρήν, ο οποίος προκύπτει όταν οι επιχειρήσεις δημιουργούνται ειδικά για την επιδίωξη κοινωνικών σκοπών. Η Ευρωπαϊκή Επιτροπή δίνει στον όρο κοινωνική επιχείρηση το ακόλουθο περιεχόμενο. Τι είναι λοιπόν κοινωνική επιχείρηση? Είναι ένας φορέας της κοινωνικής οικονομίας, του οποίου πρωταρχικός στόχος είναι όχι η δημιουργία κερδών για τους ιδιοκτήτες ή τους εταίρους της, αλλά η ύπαρξη θετικού κοινωνικού αντικτύπου. Δραστηριοποιείται στην αγορά, παρέχοντας αγαθά και υπηρεσίες με επιχειρηματικό και καινοτόμο τρόπο και χρησιμοποιεί τα κέρδη κυρίως για κοινωνικούς σκοπούς. Υπόκειται σε υπεύθυνη και διαφανή διαχείριση, ιδίως ενθαρρύνοντας τη συμμετοχή των εργαζομένων, καταναλωτών και παραγόντων που επηρεάζονται από τις εμπορικές δραστηριότητες. Το 2011 υπήρχε μία πρωτοβουλία, το Social Business Initiative. Σε εμάς δεν είχε φτάσει κοντά μας. Η έννοια της κοινωνικής επιχείρησης αλληλοεπικαλύπτεται με τους παραδοσιακούς οργανισμούς κοινωνικής οικονομίας και διατρέχει διάφορες νομικές μορφές, καθώς μια οντότητα που λειτουργεί ως κοινωνική επιχείρηση μπορεί να επιλέξει να καταχωρηθεί ως ένωση, συνεταιρισμός, φιλανθρωπικό ίδρυμα, ως ιδιωτική επιχείρηση ή με μια από τις ειδικές μορφές που δημιουργήθηκαν τα τελευταία χρόνια στο πλαίσιο των εθνικών νομοθεσιών. Εδώ να αναφέρω, χαίρομαι που υπάρχει και ο βουλευτής εδώ παρόν, δεν υπάρχει καθαρά νομικό πλαίσιο και το είχε αναφέρει ήδη όσον αφορά τέτοιου είδους επιχειρήσεις ή δραστηριότητες στην Κύπρο. Και δεν ξέρουμε πότε θα υπάρξει νομικό πλαίσιο. Εκείνο που διακρίνει τις κοινωνικές επιχειρήσεις από τις παραδοσιακές ενώσεις ή τα φιλανθρωπικά ιδρύματα είναι ότι κερδίζουν σημαντικών ποσοστών του εισοδήματος τους μέσω εμπορικών συναλλαγών αντί να βασίζονται σε επιχορηγήσεις, χρηματοδοτήσεις και δωρεές. Αν και οι γνώμες ποικίλουν ως προς το ιδανικό ορόσημο, αυτό που κάποιες φορές χρησιμοποιείται για την ιδιότητα της κοινωνικής επιχείρησης είναι τα κέρδη της να αποτελούν τουλάχιστον το 50% του κύκλου εργασιών τους. Σε κάθε περίπτωση, εκείνο που διακρίνει τις κοινωνικές από τις συμβατικές επιχειρήσεις είναι ο πρωταρχικός κοινωνικός σκοπός τους. Ένδειξη αυτού του κοινωνικού σκοπού είναι, όπως θα δούμε, η επανεπένδυση του μεγαλύτερου μέρους των ενδεχόμενων κερδών ή η αξιοποίησή τους με άλλον τρόπο για την εκπλήρωση της κοινωνικής αποστολής μιας επιχείρησης. Μια κοινωνική επιχείρηση δημιουργείται κατά κανόνα όταν ένας κοινωνικός επιχειρηματίας ή μια ιδρυτική ομάδα μοιράζονται ένα συγκεκριμένο και σαφώς καθορισμένο κοινωνικό σκοπό, αποφασίζουν να τον επιδιώξουν μέσω ενός νέου οργανισμού με βασικά χαρακτηριστικά, η δραστηριότητα του να είναι γενικού συμφέροντος και να διοικείται με επιχειρηματικό τρόπο,
βασίζοντας ακατάπαυστα να διατηρεί μια ισορροπία ανάμεσα στην κοινωνική και την οικονομική διάσταση. Η καινοτομία που εισάγουν οι κοινωνικές επιχειρήσεις έγκυται στην ικανότητα τους να κομίζουν μια επιχειρηματική και εμπορική διάσταση στην παροχή υπηρεσιών γενικού συμφέροντος και την επίλυση κοινωνικών προβλημάτων. Εδώ θα πρέπει να δώσουμε έμφαση. Αυτή η ικανότητα επιτρέπει στους εν λόγω οργανισμούς να δραστηριοποιούνται σε έναν χώρο, ο οποίος σε πολλές χώρες θεωρείται ως αποκλειστικό πεδίο του δημόσιου τομέα. Οι κοινωνικές επιχειρήσεις έχουν καταστήσει δυνατή την παροχή κοινωνικών υπηρεσιών και υπηρεσιών γενικού συμφέροντος με έναν τρόπο οικονομικά βιώσιμο και από πολλές απόψεις πιο αποτελεσματικό και αποδοτικό από ό,τι σίγουρα θα μπορούσε να κατορθώσει από μόνος του ο δημόσιος τομέας. Συγκρινόμενες με παραδοσιακούς οργανισμούς κοινωνικής οικονομίας, οι κοινωνικές επιχειρήσεις μπορούν να θεωρηθούν περισσότερο προσανατολισμένες στην ικανοποίηση των αναγκών όχι μόνο των ιδιοκτητών ή των μελών τους, αλλά του συνόλου της κοινότητας. Περιλαμβανομένων των αναγκών των πλέον ευπαθών τμήματων της κοινωνίας, καθώς δίνουν μεγαλύτερη έμφαση στη διάσταση του γενικού συμφέροντος παρά σε καθαρά αλληλοβοηθητικούς σκοπούς. Ωστόσο, αυτό δεν σημαίνει ότι οι κοινωνικές επιχειρήσεις εργάζονται μόνο με τις φτωχές ή τις ευάλωτες ομάδες πληθυσμού, αλλά ότι παρέχουν ποικίλες υπηρεσίες γενικού συμφέροντος, όπως είναι η υγειονομική περίθαλψη, η παιδική μέριμνα και οι εκπαιδευτικές υπηρεσίες. Ο έντονος χαρακτήρας κοινωνικής αποστολής αυτών των επιχειρήσεων συνεπάγεται ότι τα κέρδη που προσκομίζει μια κοινωνική επιχείρηση, ανεξάρτητα από την νομική μορφή που μπορεί να έχει, ή κερδοσκοπική ή μη κερδοσκοπική, κατά κύριο λόγο επανεπενδύονται στον οργανισμό και χρησιμοποιούνται για την εκπλήρωση της αποστολής του. Ο περιορισμός στη διανομή κέρδων των στοιχείων και στοιχείων ενεργητικού καθιερώνεται στο καταστατικό της εταιρείας ή επιτάσσεται από τον νόμο, που σε εμάς είπαμε δεν υπάρχει. Χαρακτηρίζεται τις κοινωνικές επιχειρήσεις σε πολλές ευρωπαϊκές χώρες. Στοχεύει επίσης να διασφαλίσει ότι τα περιουσιακά στοιχεία θα παραμείνουν στον οργανισμό και θα συνεχίσουν να διατίθενται για τον σκοπό γενικού συμφέροντος που ο οργανισμός επιδιώκει. Θα ήθελα να αναφερθώ και σε κάποια παραδείγματα που ίσως να μας δώσουν περισσότερη εικόνα για το τι είναι κοινωνική επιχείρηση. Θα φέρω κάποια παραδείγματα που αναφέρονται στον οδηγό που έχει ετοιμαστεί το 2013 για τις κοινωνικές επιχειρήσεις. Το πρώτο παράδειγμα είναι μια περίπτωση στην Πολωνία. Η Ένωση ECHON, η ECHON Association, ιδρύθηκε το 2003, προκειμένου να βοηθήσει τους ανθρώπους που απειλούνταν με κοινωνικό αποκλεισμό, ιδίως ανθρώπους με προβλήματα ψυχικής υγείας. Η ECHON ωφελήθηκε από μια τροποποίηση του νόμου για την επαγγελματική και κοινωνική επανένταξη, η οποία έδινε σε επιχειρήσεις το δικαίωμα να λαμβάνουν επιδοτήσεις για την απασχόληση και την αμοιβή ατόμων με αναπηρία. Η ECHON συνέλαβε την ιδέα της οικοεργασίας με στόχο τη δημιουργία πράσινων χώρων εργασίας για άτομα με αναπηρία. Η επιχείρηση δραστηριοποιείται κυρίως στη συσκευασία, τη διαχείριση απορριμμάτων, την απασχόληση εργατικού δυναμικού, την τοποθέτηση ανέργων, την ψυχολογική και επαγγελματική περίθαλψη και τις υπηρεσίες κατάρτισης και εκπαίδευσης. Η υλοποίηση του πρώτου πιλωτικού προγράμματος της ECHON έγινε εφικτή χάρη σε επιδότηση του Περιφερειακού Ταμείου Προστασίας του Περιβάλλοντος και Διαχείρισης των Υδάτων στη Βαρσοβία. Το πρόγραμμα, και ακούστε πόσο σημαντικά στοιχεία, το πρόγραμμα ξεκίνησε απασχολώντας 56 άτομα με αναπηρία και ο αριθμός αυτός αυξήθηκε με την πάροδο των ετών. Το 2008 απασχολούνταν 879 άτομα, από τα οποία 469 με νοητική αναπηρία. Η ECHON αναλαμβάνει την αποκοδομή των απορριμμάτων από πολλά συγκροτήματα κατοικιών και δήμους, καθώς και πάνω από 31% των απορριμμάτων των υλικών συσκευασίας που ανακυκλώνονται στη Βαρσοβία. Αυτές οι δραστηριότητες προσθέτουν αξία με δύο τρόπους. Πρώτον, ενισχύουν την ευαισθητοποίηση των κατοίκων της Βαρσοβίας για το περιβάλλον. Και δεύτερον, προσφέρουν στην τοπική κοινότητα τη δυνατότητα να αλλάξει την προσέγγιση της προς τα άτομα με αναπηρία και ειδικότερα τους ψυχικά ασθενείς, οι οποίοι κάτω από άλλες συνθήκες φέρουν ένα κοινωνικό στίγμα. Επιπλέον, οι εν λόγω δραστηριότητες επιτυχάνουν εξοικονόμηση δαπανών αναφορικά με την αποκομιδή και την αποθήκευση απορριμμάτων, αλλά και ελαφρύνουν το κόστος της περιορισμένης νοσηλείας των ψυχικά ασθενών ατόμων που απασχολούνται σε αυτές. Δεύτερο παράδειγμα είναι το Ίδρυμα Αλληλοβοήθειας Μπάρκα. Ενίσχυση περιθωριοποιημένων ατόμων μέσω της δημιουργίας αυτάρκων κοινοτήτων.
Το Ίδρυμα Μπάρκα δημιουργήθηκε από τους Μπάρμπαρα και Τόμας Σατόφσκι ως απάντηση στα εντυνόμενα κοινωνικά προβλήματα της Πολωνίας. Κατά την περίοδο του μετασχηματισμού της, με βάση ένα εναλλακτικό σύστημα υποστήριξης για αστέγους, προσφέροντας τους μια ευκαιρία προσωπικής εξέλιξης και κοινωνικής ανάπτυξης. Ιδρύθηκε το 1989 και ασχολήθηκε με την ένταξη πρώην φυλακισμένων, τροφίμων, ιδρυμάτων ψυχικής υγείας και ορφανοτροφίων, αστέγων, αλκοολικών και μακροχρόνια άνεργων σε αγροτικές κοινότητες που χαρακτηρίζονταν από πρακτικές αμοιβαίας βοήθειας, συνεργασίας και ευθύνης. Τα αγροκτήματα επίσης επενδύουν στα χωριά όπου βρίσκονται, δημιουργώντας ευκαιρίες απασχόλησης για τους χωρικούς και ένα κλίμα συνεργασίας και σεβασμού ανάμεσα στους χωρικούς και τους πρώην αστέγους. Μέχρι σήμερα το Ίδρυμα Μπάρκα έχει βοηθήσει στη δημιουργία και διατήρηση 40 νέων αγροκτημάτων, με το καθένα να στοχεύει στο να εξελιχθεί σε πλήρως αυτάρκη συνεταιρισμό. Πολύ σημαντικά στοιχεία που σίγουρα θα απαυλύνουν το πρόβλημα της ανεργίας. Δυστυχώς δεν το καταλαβαίνουμε εμείς εδώ. Στην Κύπρο εννοώ γενικότερα, ότι υπάρχουν άλλοι τρόποι από το να λειτουργήσουν κάποια σχέδια μέσω της ΑΝΑΤ, να δίνουν 500 ευρώ για να πάει κάποιος άνεργος να τοποθετηθεί σε μια επιχείρηση. Θα μπορούσαν κάλλιστα να αξιοποιηθούν διαφορετικά. Συνεχίζω με το θέμα του Μπάρκα. Η οικονομική στήριξη από την πρωτοβουλία Equal to Act βοήθησε τον Μπάρκα να αναβαθμίσει τις δραστηριότητες του, στις οποίες σήμερα συμμετέχουν πάνω από 5.000 άτομα. Εκτός των θεραπευτικών κοινοτήτων, το Μπάρκα έχει δημιουργήσει πάνω από 70 κέντρα κοινωνικής ένταξης, τα οποία βοηθούν μειονεκτούντα άτομα να γίνουν αυτοαπασχολούμενα. Περίπου 100 συμπράξεις δημοσίου και ιδιωτικού τομέα και σύμφωνα για την κοινωνική οικονομία σε τοπικές κοινότητες σε ολόκληρη την Πολωνία. Ένα τρίτο παράδειγμα, θα αναφερθώ στην πολυμορφία των κοινωνικών επιχειρήσεων, όπως ονομάζονται στο Ηνωμένο Βασίλειο Community Interest Company, εταιρεία κοινοτικού συμφέροντος. Εδώ είχα πάει με την ευκαιρία που είχα να συμμετέχω στο ευρωπαϊκό πρόγραμμα και είχαμε δει στο Brighton and Hove πάρα πολλές καλές ενέργειες και δραστηριότητες που, αν μας επιτρέψει τη διασύνδεση στο διαδίκτυο, θα μπορούσαμε να το δούμε. Δεν μας επιτρέπει από ό,τι φαίνεται. Αυτές οι επιχειρήσεις δημιουργούνται για την παροχή υπηρεσιών σε κοινοτικό επίπεδο σε τομείς όπως η παροχή παιδικής μέριμνας, κοινωνική στέγαση, κοινοτικές μεταφορές και η ψυχαγωγία. Το παράδειγμα που είχα δει στο Brighton ήταν οι κοινοτικές μεταφορές, οι συγκοινωνίες μέσα στην πόλη Brighton. Θα αφήσω πολλές λεπτομέρειες που αφορούν τις κοινοτικές επιχειρήσεις, που σίγουρα εμείς δεν μπορούμε να τις εφαρμόζουμε. Θα πάω σε έναν κοινωνικό συνεταιρισμό στην Ιταλία, που ο κοινωνικός συνεταιρισμός αποτελεί την επιτομή του προτύπου κοινωνικής επιχείρησης, καθώς συνδυάζει τον επιχειρηματικό τρόπο λειτουργίας με την ισχυρή προσήλωση στους κοινωνικούς ιστούς. Εκείνο που το διακρίνει από έναν κοινό συνεταιρισμό είναι ο στόχος και η διακυβέρνηση του από πλειάδα ενδιαφερόμενων παραγόντων. Στην Ιταλία, οι κοινωνικοί συνεταιρισμοί ορίζονται ως εξής. Σύμφωνα με τον νόμο 381 του 1991, στόχος είναι το γενικό όφελος της κοινότητας και η κοινωνική ένταξη των πολιτών. Οι κοινωνικοί συνεταιρισμοί τύπου Α παρέχουν κοινωνικές υπηρεσίες και υπηρεσίες υγείας και εκπαίδευσης, ενώ οι κοινωνικοί συνεταιρισμοί τύπου Β εντάσσουν μειονεκτούντα άτομα στην αγορά εργασίας. Πολύ προχωρημένες καταστάσεις που ούτε το μυαλό μας δεν μπορεί να συλλάβει ότι θα φτάσουμε τα επόμενα 5 χρόνια εμείς. Οι κατηγορίες μειονεκτημάτων στα οποία στοχεύουν περιλαμβάνουν τις σωματικές και νοητικές αναπηρίες, την εξάρτηση από ναρκωτικά και αλκοόλ, τις διαταραχές ανάπτυξης και τα προβλήματα με τον νόμο. Στους συνεταιρισμούς τύπου Β, τουλάχιστον 30% των μελών πρέπει να προέρχονται από τις μειονεκτούσες ομάδες στόχου. Ο συνεταιρισμός έχει νομική προσωπικότητα και περιορισμένη ευθύνη. Κάθε άτομο διαθέτει μία ψήφο ή περισσότερο διαδικαστικά. Και πρωτοπόρος σε αυτή τη μορφή συνεταιρισμού υπήρξε η Ιταλία. Υπάρχουν παραδείγματα που θα μπορούσαμε να δούμε, φτάνει να ανοίξουμε τα αυτιά μας, που δυστυχώς δεν. Στη Γαλλία τώρα, η συνεταιριστική εταιρεία συλλογικού συμφέροντος αποτελεί ένα νέο είδος συνεταιριστικής εταιρείας με τις ακόλουθες ιδιαιτερότητες. Επιτρέπει σε κάθε είδους παράγοντες να συνδεθούν με το ίδιο έργο. Αμοιβόμενοι υπάλληλοι και εθελοντές, χρήστες, δημόσιοι φορείς, εταιρείες, ενώσεις, ιδιώτες. Πρέπει να έχει τουλάχιστον 3 τύπους ενδιαφερόμενων μερών.
για να μπορεί να λειτουργήσει αυτό το σχήμα. Σέβεται τους συνεταιριστικούς κανόνες, κατανέμοντας την εξουσία βάσει της αρχής ένα άτομο, μία ψήφος. Θα κάνω και μια αναφορά που το έχω πάρει από τον οδηγό για την κοινωνική Ευρώπη, το τεύχος αριθμός 4, μπορείτε να το βρείτε στο διαδίκτυο, με μια συνέντευξη, και θα πάρω ένα κομμάτι από τη συνέντευξη της Σωτηρούλας της Χαραλάμπου, της Υπουργός Εργασίας, που ήταν την περίοδο 2008-2013, και ανέφερε: «Στην Κύπρο είμαστε περήφανοι για την ισχυρή παράδοση συνεργασίας μας, που αποτελεί ένα παράδειγμα κοινωνικής οικονομίας στην πράξη, αλλά αναγνωρίζουμε ότι πρέπει να μην εφησυχάσουμε και να διερευνήσουμε τις υπόλοιπες προοπτικές που προσφέρει η κοινωνική οικονομία. Στην κατεύθυνση αυτή πραγματοποιείται εξειδικευμένη έρευνα με σκοπό να μελετηθούν οι βέλτιστες πρακτικές του τομέα και να προετοιμαστεί το απαραίτητο πλαίσιο για τη σύσταση και τη λειτουργία κοινωνικών επιχειρήσεων στην Κύπρο». Σήμερα έχουμε 2017. Ούτε για τη μελέτη να ακούσαμε, αλλά ούτε για καμία εγκίνηση. Συνεχίζω με κάποιες πληροφορίες. Θα συνεχίσω με την αναφορά στον οδηγό. Κοινωνική οικονομία, ο όρος που εμφανίστηκε στη Γαλλία στις αρχές του 19ου αιώνα. Αυτή η προσέγγιση υποδεικνύει ότι ο κύριος σκοπός των οργανισμών που την ασπάζονται είναι να υπηρετούν τα μέλη της κοινότητας και όχι να επιδιώκουν το κέρδος. Είναι ξεκάθαρο. Μεταξύ των οργανισμών που ανήκουν στην κοινωνική οικονομία συγκαταλέγονται οι ενώσεις, οι συνεταιρισμοί, οι ασφαλιστικοί οργανισμοί που αφορούν την Γαλλία και από πιο πρόσφατα τα ιδρύματα και οι κοινωνικές επιχειρήσεις. Και θα ήθελα να αναφερθώ σε έναν άρθρο που υπήρχε στον Πολίτη πριν λίγους μήνες, που αναφέρει το στάτους της Κύπρου, γιατί πουθενά αλλού δεν εντόπισα ότι υπάρχει κάτι συγκεκριμένο ή ότι κάποιος ασχολείται τέλος πάντων με το θέμα. Λέει το άρθρο: «Και ενώ πρόκειται για έναν τομέα με μεγάλες προοπτικές ανάπτυξης και ενώ υπάρχουν ήδη διαθέσιμα 6 εκατομμύρια ευρώ από ευρωπαϊκούς πόρους για ενίσχυση του οικοσυστήματος των κοινωνικών επιχειρήσεων στην Κύπρο, οι κοινωνικές επιχειρήσεις στην κυπριακή αγορά είναι εξαιρετικά λίγες». Να μην σας πω ανυπάρκτες, αφού δεν έχουμε το πλαίσιο. «Ενώ τα διαθέσιμα κονδύλια δεν μπορούν να διατεθούν, καθότι δεν υπάρχει νομοθεσία που να ορίζει τι ακριβώς είναι η κοινωνική επιχείρηση». Το ενθαρρυντικό σε αυτό το σημείο είναι πως εδώ και μερικούς μήνες έχει ξεκινήσει ο διάλογος μεταξύ όλων των αρμοδίων φορέων, ώστε να προωθηθεί θεσμικά το θέμα μέσω της μονάδας διοικητικής μεταρρύθμισης με επικεφαλής των Υφυπουργών παρά τον Πρόεδρο Κωνσταντίνο Πετρίδη. Ούτε για αυτόν τον διάλογο εγώ έχω ακούσει, δεν ξέρω ο βουλευτής ίσως να έχει ακούσει, η κυρία Καλλιόπη ίσως. Με βάση την εμπειρία της Ευρώπης, το μοντέλο των κοινωνικών επιχειρήσεων είναι βασισμένο στη συλλογικότητα, την αλληλεγγύη και την επιστροφή των κερδών στους συμμετέχοντες. Η διαφάνεια και η υπευθυνότητα στον τρόπο διοίκησης αλλά και στα οικονομικά είναι όροι που εννοούνται για τις κοινωνικές επιχειρήσεις. Θεωρητικά, πριν 1,5 χρόνο είχα προσκληθεί να παρευρεθώ σε ένα συνέδριο για την κοινωνική οικονομία στο Ηράκλειο στην Κρήτη. Και είχα πει: ωραία, να πάω γιατί είναι ένα θέμα που με ενδιαφέρει. Ασχολούμαι εδώ και από το 2009 να δω τι είναι πραγματικά κοινωνική επιχείρηση. Ζήτησα μου να φέρουμε κάποιον από την Κύπρο. Να φέρεις μαζί σου έναν που θεωρείς εσύ ότι είναι καλή πρακτική. Έψαχνα, σκεφτούμουν. Τελικά κατέληξα σε έναν οργανισμό που εντός εισαγωγικών είναι κοινωνική επιχείρηση. Όχι όμως με την έννοια των λεπτομεριών που είπαμε πριν. Και ήταν ο ανάκυκλος. Είχαμε πάρει μαζί μας τον ανάκυκλο να παρουσιάσει τη δράση του. Προσωπικά θεωρώ ότι είναι μια πάρα πολύ καλή πρωτοβουλία, μια καλή προσπάθεια, όμως δεν είναι κοινωνική επιχείρηση. Είναι μια επιχείρηση που έχουν κέρδη όσα μπορεί να έχουν, μπορεί και να μην έχουν, αλλά λέμε με το στάτους των ιδιωτικών επιχειρήσεων, κάνουν κάποιες δράσεις που μπορεί να υποφελείται η κοινωνία, αλλά τα πραγματικά κέρδη, αν υπάρχουν, δεν διανέμονται ή δεν μοιράζονται στους εργοδοτούμενους, στον κόσμο που συνεισφέρει σε αυτό το πράγμα. Γιατί αυτός είναι ο σκοπός της επιχείρησης. Αν είναι να βάλουμε μόνο τις εικόνες από το PowerPoint και να αναφερθώ σε δύο παραδείγματα που
είχα την ευκαιρία να τα δω από κοντά και να νιώσω πραγματικά ότι είμαστε πάρα πολλά πίσω. Ίσως κάποιοι να το ξέρετε. The Big Lemon Project. Υπάρχει στο διαδίκτυο, θα μπορούσαμε να το δούμε, έχουν ένα πολύ ωραίο φιλμάκι. Όταν είχαμε πάει στο Brighton, είχαμε επισκεφτεί τη συγκεκριμένη κοινωνική επιχείρηση. Ήταν 3 φίλοι, είχαν ξεκινήσει μια κοινωνική επιχείρηση, εννοείται στην Αγγλία υπάρχει το νομικό πλαίσιο, έχουν ελαφρύνσεις, έχουν όσα μπορεί να τους προσφέρει το κράτος. Ιδρύσαν μια επιχείρηση να μαζεύουν τα τηγανέλαια, να τα μετατρέπουν σε βιοντίζελ και είχαν πάρει τα πολύ παλιά λεωφορεία τα οποία ευκάλαν τα έξω οι υπόλοιπες εταιρείες που δεν ήταν σε χρήση, να κάνουν κάποια αναλλαγή πάνω στη μηχανή τους, να χρησιμοποιούν το βιοντίζελ και τα είχαν εντάξει, αλλά ήταν και οι τοπικές αρχές δεχτικές, τα είχαν εντάξει στη συγκοινωνία της πόλης του Brighton. Και αντί να έχουν εισιτήριο 5 λίρες ή 4 λίρες, είχαν εισιτήριο 2 λίρες. Αυτόματα οι ευάλωτες ομάδες, οι κοινωνικά δυσπραγούντες, μπορούσαν να χρησιμοποιούν τα λεωφορεία τούτα και να κάνουν τις μεταφορές τους. Και είχαν αρκετά καλό ανταπόκριση, γιατί είχα στήσει ένα δίκτυο να συλλέγουν τα τηγανέλαια, εργάζονταν κάποιος κόσμος. Είχαν στήσει το μίνι εργοστάσιο τους και είχαν και τους οδηγούς πάνω στα λεωφορεία. Και μάλιστα μέσα στο βίντεο, αν σας δοθεί ευκαιρία να το παρακολουθήσετε, ο κόσμος μιλά με τα καλύτερα λόγια για τους οδηγούς, για τον τρόπο προσέγγισης που είχαν συγκεκριμένοι. Και να δούμε και το επόμενο παράδειγμα, που πάλι το είδα από κοντά, είναι το Brighton and Hove Wood Recycling. Ήταν 2 άντρες και 1 γυναίκα, είχαν πάρει αυτή την πρωτοβουλία, τους είχαν παραχωρηθεί από το Δήμο έναν εγκαταλειμμένο εργοστάσιο, που το χρησιμοποιούσα για εργοστάσιο, για αποθήκη και για πρατήριο. Και τι έκαναν τούτοι, πηγαίναν και βρίσκαν όλες τις επιχειρήσεις που θα έκαναν ανακαινήσεις κτηρίων και παίρναν τις πόρτες, τους παραστατούς, οτιδήποτε ήταν να πετάξουν σε ξυλία. Στην Αγγλία, ξέρετε, τα πατώματα, η τύχη είναι γενικά από ξύλο. Μαζεύαν όλα τα άχρηστα που δεν τα θέλαν αυτοί. Δουλεύαν, διορθώναν, ας πούμε, πουλούσαν μία πόρτα 4 λίρες. Οπότε, κάποιος που ήθελε να βάλει μια πόρτα σπίτι του και δεν είχε τη δυνατότητα, μπορούσε να πάει μέσα στο κατάστημα του, να αγοράσει την πόρτα με 4 λίρες και να την εγκαταστήσει. Φυσικά έχουν και άλλα θέματα, γιατί όλες οι πόρτες των σπιτιών της Αγγλίας είναι όλοι είναι σαν εμάς που πρέπει να την κάνεις ανάλογα με το μέγεθος. Όμως ήταν πολύ σημαντική η προσπάθεια τους, γιατί στο εξωτερικό ο εθελοντής δεν έχει κάτι να απασχοληθεί. Οπότε οι εθελοντές προσφέραν εργασία σε εθελοντές που επήγαιναν και δεσμεύονταν οι εθελοντές. Εγώ θέλω να δουλεύω 4 ώρες το Σάββατο μου, να μάθω να κάνω αναπαρέωση και να σας προσφέρω εδώ εργασία. Και αξιοποιούσαν τον κόσμο που ήθελε να εκτονωθεί με κάποιον τρόπο. Ένιξε καφέ, ένιξε περβολούθηκε να πάει στο περβολί να κάνει κάτι, να ασχοληθεί. Οπότε δουλεύκαν και προσφέραν τους. Μάλλον δεν έφτασε. Είχαν ένα πολύ ωραίο κατάστημα και πραγματικά ήταν ενδιαφέρον να το δεις. Και ο λόγος που σου προκαλούσε το ενδιαφέρον είναι ότι εκτός του ότι αμείβονταν πάρα πολύ καλά αυτοί που είχαν την κοινωνική επιχείρηση, μπορούσαν να εργοδοτήσουν και κάποια άλλα άτομα και μπορούσαν να προσφέρουν και κοινωνική εργασία σε κάποιον κόσμο. Ήταν, θεωρώ, πολύ σημαντικό. Να ευχαριστήσω τη Σταυρούλα Τσιμούρη για τις ευχαριστίες. Όντως, εμείς σαν Σύλλογος Γυναικών, γιατί δεν ξέρω αν έχουμε χρόνο, θα ήθελα να πω μερικά λόγια και για το Σύλλογο Γυναικών. Ιδρυθήκαμε το 2004 από 22 γυναίκες και φτάσαμε σήμερα να έχουμε πέραν των 500 μελών από 22 διαφορετικές κοινότητες. Στόχος μας είναι η ανάπτυξη της γυναίκας, ή τούτη είναι επιχειρηματική ή είναι προσωπική ανάπτυξη. Γιατί δυστυχώς εμείς εστιαζόμαστε στην Ήπεθρο. Δυστυχώς η γυναίκα της Ήπεθρου δεν έχει τις ευκαιρίες που έχει μια γυναίκα της πόλης.
έχει ανάγκες και ερχόμαστε εμείς να τις καλύψουμε. Την Παρασκευή ήμουν σε ένα συνέδριο στο ΤΕΠΑΚ και είχα μιλήσει για το σύλλογο και την εμπειρία μας και είχα πει χαρακτηριστικά ότι μετά από 13 χρόνια θέλουμε να αποχωρήσουμε εγώ και η Αντιπροέδρος από το σύλλογο, γιατί θεωρούμε ότι εκαλύψαμε ή εφέραμε το σύλλογο ή προσφέραμε όσα θα μπορούσαμε να προσφέρουμε. Και δεν μας επιτρέπεται από τα μέλη μας. Και λέω, γιατί να αποχωρήσεις? Θεωρούμε ότι είναι πιο λογικό να αλλάξει. Είμαστε την νοοτροπία, απολογούμε που θα το πω, των ανδρών που πιάσαν μια καρέκλα και να την αφήνουν. Εμείς οι γυναίκες θεωρούμε ότι είμαστε πιο, και χαρακτηρίζεται σύγκρινα με τους τοπικούς άρχοντες περισσότερο. Είμαστε πιο ανοιχτόμυαλες. Θέλουμε, προσφέραμε, νιώθουμε ότι είμαστε στην πληρότητα να αποχωρήσουμε και να έρθουν άλλες για να προχωρήσει. Δυστυχώς δεν τα καταφέρουμε, ελπίζουμε ότι θα τα καταφέρουμε τη χρονιά που θα οδηγηθούμε φέτος. Κάνουμε πάρα πολλές δραστηριότητες. Θεωρώ ότι είναι πολύ σημαντική η δράση μας στην Ήπεθρο της Λάρνακας. Ένα κομμάτι μας είναι τα μέλη μας που ασχολούνται με παραδοσιακά προϊόντα. Έχουμε γύρω στις 100 και επιχειρήσεις αλλά και οικοτεχνίες που ασχολούνται με διάφορα προϊόντα. Είμαστε στην φάση ότι δεν νιώθουν ανταγωνιστικά μεταξύ τους και είναι το πιο σημαντικό για μας. Μπορεί να κάνουν τα ίδια πράγματα, αλλά μπορεί να στέκονται και δίπλα-δίπλα να πουλούν τα προϊόντα τους χωρίς καταφέραμε να το μεταφέρουμε το πράγμα. Είμαστε υπερκομματικές, ακόμα ένα σημαντικό πράγμα. Δεν ενταχθήκαμε, ό,τι και αν πιστεύει ο καθένας, δεν εντάχθηκε σε κανέναν κόμμα ο σύλλογος μέχρι τώρα. Οργανώνουμε πάρα πολλά σεμινάρια, κάνουμε εκπαιδευτικές. Το πιο σημαντικό για μας είναι οι εκπαιδευτικές εκδρομές. Και στο εξωτερικό και στην Κύπρο, παίρνουμε τον κόσμο μας να δει πράγματα, να δει άλλες βιοτεχνίες, να δει άλλον κόσμο. Γιατί όταν είσαι περιορισμένος κλειστός σε ένα χώρο, είναι περιορισμένη και η οπτική σου διάσταση. Και βλέπω ότι τούτο το πράγμα όθησε τις κοπέλες να σκέφτονται εντελώς διαφορετικά. Ο σύλλογος μας ίσως θα μπορούσε να μεταξελιχθεί σε μια κοινωνική επιχείρηση. Γιατί θα μπορούσαν να εργάζονται, θα μπορούσαν να προσφέρουν και θα μπορούσε να λειτουργήσει αυτό. Δυστυχώς, δεν υπάρχει ένα νομικό πλαίσιο που θα μπορούσαμε να σκεφτούμε κάτι ότι θα μπορούσε να γίνει. Γι' αυτό και εμείς προσπαθούμε να τους δίνουμε ενθάρρυνση να προχωρήσουμε τις δικές τους επιχειρήσεις. Όμως εμείς παραμένουμε στο ότι η δουλειά μας είναι να τις προωθούμε, να προσπαθούμε να τους προσφέρουμε και την τεχνογνωσία στα μέτρα του δυνατού, γιατί είναι θέμα που δεν έχουμε την οικονομική ευκαιρία, ή την προώθηση μέσω εκδηλώσεων ή οποιοδήποτε άλλων δραστηριοτήτων. Και μπορώ να πω ότι η μεγαλύτερη μας επιτυχία είναι το Φεστιβάλ Παραδοσιακής Κουλτούρας που γίνεται κάθε πρώτη του Οκτώβρη. Είχαμε ξεκινήσει από 2.000 επισκέπτες και φτάσαμε σήμερα να ξεπερνούμε τις 10.000. Γίνεται κάθε χρόνο σε διαφορετική κοινότητα και τούτο είναι και η αξία του φεστιβάλ μας. Συμμετέχουν πάνω από 50 εκθέτες και πάντοτε παραχωρούμε και χώρο για εθελοντικές οργανώσεις. Το γραφείο της Επιτρόπου είναι πάντα δίπλα μας και είμαστε και εμείς δίπλα της. Συμμετέχουν εθελοντικές οργανώσεις για να δώσουν και ήδη το στίγμα τους, γιατί μπορεί και να μην υπάρχει ο χώρος και ο τρόπος να μεταδώσουμε τη γνώση ή τη δική μας προσπάθεια μέσα από όλες τις προσπάθειες που μπορούμε να κάνουμε. Θεωρώ ότι είμαστε σε πολύ καλό δρόμο και εύχομαι για όλους να είναι το ίδιο ο δρόμος. Είχαμε βοηθήσει και συμβάλει στη δημιουργία του Συλλόγου Γυναικών Γολγία της Αθιένου. Χαιρόμαστε γιατί ήδη προχωρούν και ελπίζουμε ότι θα είναι ακόμα καλύτερες από εμάς. Σιγά σιγά και εμείς ήμασταν για πολλά χρόνια στην αφάνεια, μπορώ να πω, μας ήξερε κανένας. Το τελευταίο χρόνο όλο και περισσότερα πράγματα έρχονται. Και θα ήθελα να πω κάτι τελευταίο, για να μην σας κουράζω άλλο. Η προσπάθεια μας, η πρωτοβουλία μας επέτυχε στο να δημιουργήσει ένα δίκτυο επιχειρήσεων
ξεκίνησε με την ορεινή Λάρνακας, αλλά είμαστε στην ευχάριστη θέση ότι ζητούν και απαιτούν να επεκταθεί σε όλη την ύπαιθρο της Λάρνακας και της Αμφώσου. Είμαστε στη διαδικασία ίδρυσης αυτού του δικτύου, ήδη έχουμε τους πρώτους ενδιαφερόμενους και ο στόχος μας είναι η προώθηση, η ανάδειξη, η προώθηση και η προβολή της παραδοσιακής μας κουλτούρας. Είχα μια ανησυχία, για να πω την αλήθεια, αν παραδοσιακή κουλτούρα είναι μόνο η γαστρονομία, είναι μόνο ο χορός, είναι μόνο. Προχτές στο συνέδριο, πολλοί ομιλητές είχαν μιλήσει ότι ναι, παραδοσιακή κουλτούρα είναι η γαστρονομία μας, είναι τα τοπικά μας προϊόντα, είναι τα πάντα επιβεβαιωμένα πλέον. Οπότε θεωρώ ότι είμαστε σε πάρα πολύ καλό δρόμο. Υπάρχει μια άτυπη επιτροπή και με τη βοήθεια του Τμήματος Γεωργίας που θα ανοίξει κάποια μέτρα, θα χρηματοδοτηθεί το δίκτυο και νομίζω ότι θα πετύχει πολλά. Ευχαριστώ πάρα πολύ για το θέμα. Η γυναικεία κίνηση οικολόγων επικροτεί το έργο που διατελούν οι γυναικείες κοινωνικές επιχειρήσεις και ως εκ τούτου απόψε τιμά τις πρωτοπόρες κυρίες. Καλώ στο βήμα την κυρία Σταυρούλα Τσιμούρη και τον πρόεδρο του Κινήματος Οικολόγων Συνεργασία Πολιτών, κ. Γιώργο Μπερδίκη, για την απόδοση της τιμητικής πλακέτας. Εδώ έχει φτάσει στο τέλος της και η εκδήλωσή μας. Παρακαλώ περάστε στο βάθος να χαιραστείτε τσάι ποτάνος, πιτοκύλια μονάδα και διάφορα άλλα τοπικά προϊόντα.